Βρήκα ζωή στο μαύρο το μεσάνυχτα. Σε 3, 2, 1, πάμε. Φίλες και φίλοι, και πάλι κοντά σας. Μέχρι σήμερα από τη τηλεόραση βλέπατε τα καλά και χάνατε τα καλύτερα. Φέτος το Μέγκα τα βγάζει όλα στον αέρα. Εμείς στην τηλεόραση δεν είμαστε ψώνια. Ήμουν 4 χρονών που σας είδα πρώτη φορά στην τηλεόραση. Τι όμορφοι που ήσασταν. Γιατί τώρα δεν είμαι. Μήπως καλύτερα να κάνω μπότοξ. Εμείς στην τηλεόραση δεν γλύφουμε ποτέ το διευθυντή μας. Ωραία γραβάτα. Πάει πολύ με το μαλλί σου. Εμείς στην τηλεόραση κυνηγάμε την αλήθεια. Κάτι έχετε να μας πείτε, φαντάζομαι, για εκείνον. Πεκείτασου στον κόλλο. Μου φάνηκε λίγο μαλάκι. Πού και πού. Έκλεβε και μερικά τσεντοπεριοδικά. Εμείς στην τηλεόραση δεν προσποιούμαστε ποτέ. Βγαίνω με τον Άρη. Συγγνώμη, είπες ότι τα έχουμε. Άρη, θα με βοηθήσεις ή όχι? Όχι. Θα πω ότι έφυγες ξαφνικά ανταποκριτής για τη Σομαλία. Ο πόλεμος στη Σομαλία έχει τελειώσει. Όλα σκατά μου πάνε. Εμείς στην τηλεόραση είμαστε πάντα σοβαροί και καθώς πρέπει. Έρχεσαι από την κουζίνα και λες, αγάπη, μας πετύχατε σε μια πολύ περίεργη φάση, αλλά δεν βαριέσαι. Ο Άρης. Αγάπη, γιατί δεν μου είπες ότι έχουμε επισκέψεις? Αγάπη, το ξέχασα. Συγγνώμη, τον παπαγάλο γιατί του κουβαλάει. Συγγνώμη, αλλά δεν απαντάω σε προσωπικές ερωτήσεις. Εμείς στην τηλεόραση έχουμε αληθινούς φίλους. Τι κάνεις, φίλε? Καλά, φίλε. Αλήθεια, Σόνια, πώς ξεφορτώνεις έναν άντρα. Απλά προσποιούμε ότι είμαι εσύ. Εμείς στην τηλεόραση ποτέ, μα ποτέ δεν ερωτευόμαστε συναδέλφους. Όμορφοι, Είμαστε μόνο φίλοι. Αυτή πάντως σε γουστάρει. Μπορεί να μην θέλει να χαλάσουμε τη φιλία μας. Δεν θα χάλαγα ποτέ μια φιλία για ένα. Λες να εκμεταλλευτεί ότι είμαι μεθυσμένη. Μακάρι. Δεν πρέπει να το εκμεταλλευτώ. Αλλά τι μπορεί να με σταματήσει αυτή τη στιγμή? Σόνια! Εμείς στην τηλεόραση προλαβαίνουμε τα πάντα. Αν δεν πάμε τώρα, το ρεπορτάζ την κάτσαμε. Εκτός από την ευτυχία μας. Ο κύριος από εδώ είναι φίλος μου. Δεν έχουμε σχέση. Εμείς στην τηλεόραση κοίτα τι τραβάμε. Έτσι είναι η ζωή. Κάποια στιγμή πέφτεις και μετά ξανασηκώνεσαι. Φέτος το Μέγκα υπόσχεται να τα δείξει Τι είναι, τι έπαθες? Τίποτα, τι να πάθω εγώ. όλα στον αέρα. Τα φτιάξατε? Πω, κόλλημα που έχεις φάει. Πώς κάνουμε κάτι λάθος? Μακάρι. Η νέα κομμωδία που τα παίζει όλα στον αέρα. Άστο, θα σε κόψουν στο μοντάζ. Όλα στον αέρα. Έρχεται με τον αέρα της επιτυχίας από τον Οκτώβριο στο Μέγκα. Είναι σαν να είμαστε μαζί μια ολόκληρη ζωή. Καλά, μην το χέσουμε κιόλας.